but I don't know why. You hit the road, but you don't realize. Δεν θα συστηθώ εγώ, θα συστήσω τον Μπάμπη. Γιατί είναι το πρόσωπο κλειδί σήμερα στο βίντεο. Είναι ο πιο μάχημος που έχει υπάρξει ποτέ. Γύρνα λίγο τώρα έτσι με αυτή την μπαντάνα, έτσι όπως είσαι, γύρνα λίγο. Γύρνα λίγο. Ναι, αυτό, τελειώνει το βίντεο εδώ. Γεια, είμαστε στο Ρέμα Ορλιάς. Μπάμπη, έλα εδώ να κάνουμε ένα βίντεο της προκοπής ρε φίλε. Εδώ είμαι ρε φλαράκι. Έλα εδώ. Μίλησέ μας στο βίντεο, πού πάμε? Πάμε στο Ρέμα Ορλιά. Ναι. Μετά από δύσκολη διαπραγμάτευση με του. Δεν ήθελε παρέα. Δεν ήθελε. Μου, διότι πιστεύω ότι η ομάδα απαρτίζεται από ένα. Τέλος πάντων, πολλά λες, τζάμπα. Από εδώ πιστεύω πάμε. Εγώ λέω κάτω του πρέπει να. Εγώ ρε, άστο να μην σε πεις. Όπως λέει το μονοπάτι. Το μονοπάτι έχει και δίκιο εδώ πέρα, το βλέπουμε που πάμε. Κάντε λίγο άκρη να περάσουμε. Όχι, ελάτε. Χαίρετε. Καλά πάμε. Είμαστε μακριά. Είμαστε λίγο μακριά. Μαχαίρι στην καρδιά ήταν αυτό. Το Ρέμα να εδώ είναι. Πάμε να δούμε το άλλο Ρέμα. Ευχαριστούμε. Έχει, Λοιπόν, είμαστε στο Ρέμα Ορλιάς. Πάμε να δούμε κάποιους άλλους καταράχτες. Έχει και εδώ κάτω με το μπαφέν στο αυτοκίνητο, μπορείς άμα δεν θες να περπατήσεις. Και είστε μπέλης. Αλλά εμείς επειδή είμαστε πολύ μάχημη ομάδα αυτή τη στιγμή, είμαι με τον Μπάμπη το Ρούπα, το γνωστό, και τον Γιάννη το Χλόψιο, τον πασίγνωστο. Αυτά, έχουμε μπει στο μονοπάτι, γεια. Πόδια σήμερα. Καλά λίγο. Καλύτερα εδώ πέρα. Στην παραλία. Στην παραλία με έχει λίγο ζεστούρα, κάνει στη δουλειά. Εδώ οι δρόνες δεν έχει μαλακίες. Τώρα είμαστε κάπου στην Καραϊβική. Να, αυτές οι μαλακίες δεν μην έλεγα στο βίντεο. Όλο αυτό είναι υδρότος. Δευτό!